Στοιχεία παρακαλώ. 1, 2, 3, πάμε. Δεν με ενδιαφέρει. Ωραία, μου έπαιξε με λίγο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο... Καλησπέρα κύριε. Καλησπέρα κύριε από το δεύτερο edition του Μέγκα, παρακαλώ. Όπου ένα μικρό παιδάκι πάτησε μια κασαρίδα. Και δύο εγώ μηνιαίο, παρακαλώ όλες τις κάμερες εδώ. Ωραία. Ένα περιστέρι λοιπόν, κουτούλησε τη ρόζα ζάβια της Ασαβάστα. Τα νέα είναι συντακτικά. Θα δούμε το αποκλειστικό ρεπορτάζ από τον Αντώνιο Μαγδεντώνη, ακούμε. Γεια σας κύριε, εδώ πέρα είμαστε με την Σάντα Μπάστα. Ένα περιστέρι κουτσούλησε το κεφάλι και βλέπουμε ότι έκανε η εμπειρία σας πώς ήτανε με την δουλειά να νιώθετε να είναι τα παιδιά. Όπως αφήνω την πόρσε μου, ψάχνει καμιά να το αμάξι. Ναι, μα